Είναι κακό πράγμα ο θάνατος. Αν ρωτήσετε τους χριστιανούς, θα σας πούνε κακό πράγμα. Η πλειοψηφία, να μην πούμε το 100%, το 99,9% θα σας πούνε κακό πράγμα. Έτσι, χτύπα ξύλο, αρχίζουν να χτυπάνε τα ξύλα. Λοιπόν, δεν είναι κακό ο θάνατος. Ξέρετε τι λέει ο Ισόστομος, το μόνο κακό είναι η αμαρτία, δεν υπάρχει άλλο κακό. Ίσα ίσα από ο θάνατος, όταν είσαι του Θεού, σε πάει σε αυτόν που αγαπάς. Είναι γέφυρα που σε περνάει από αυτή την παρούσα κατάσταση που είναι μια κοιλάδα κλαθμόνος, έτσι, στη χαρά, στην πρόγευση της αιώνιας χαράς. Και εσύ τα βάζεις με τη γέφυρα, είσαι ανόητος. Αντί να χαίρεσαι. Ξέρετε, οι πρώτοι χριστιανοί πόσο ήταν έτοιμοι να πεθάνουν. Γιατί είχαν και την απειλή των διωγμών, έτσι. Ήταν παράνομοι. Θα μπορούσαν να είναι σύνομοι. Ήταν πολύ απλό, έτσι, να πηγαίνουν στο άγαλμα του αυτοκράτορα και να κάνουν θυσία. Και δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα. Όπως σήμερα, έτσι, αυτοί που κάναν το εμβόλιο δεν είχαν κανένα πρόβλημα, έτσι. Και αύριο το τσιπάκι και ό,τι άλλο θα φέρει ο Κέσαρας. Και από πίσω ο Πονηρός. Δεν το κάνανε όμως. Γιατί? Γιατί ήταν πιστοί. Σήμερα γιατί το κάνανε όλοι το εμβόλιο, έτσι. Και οι χριστιανοί μιλάμε, αφήστε τους άλλους που δεν πιστεύουν, ας πούμε, θεωρητικά. Μιλάμε για τους χριστιανούς που υποτίθεται ότι πιστεύουν. Γιατί απλά δεν πιστεύουν σωστά, έτσι. Σου λέει, δεν βαριέσαι που έκανα και 100 φόνους αυτοί και φτιάξανε αυτό το εμβόλιο. Εγώ θα το πάρω, γιατί θέλω να πάω στην καφετέρια. Θέλω να δουλέψω. Τι θα γίνει τα παιδιά μου. Άμα δεν δουλέψω εγώ, τα μπράτσα μου, γιατί τα παιδιά σου όπως ένα εξαρτώνται, έτσι, όχι από το Θεό. Εσύ είσαι ο Θεός των παιδιών σου. Καταλάβατε πόσο ειδωλολάτρες είμαστε. Επομένως, ένα πράγμα μόνο φοβόμαστε, έτσι, την αμαρτία, τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει άλλο κακό. Ούτε οι άλλοι μπορούν να μας κάνουν κακό, προσέξτε και αυτό. Λέει, μου κάνουν μάγια, λέει, πάτερ, μια ζωή μαύρη έχω περάσει. Όλοι με κυνηγάνε, μου κάνουν μάγια και τι θα γίνει τώρα και υποψιάζομαι και τι. Να σου κάνουν όλοι μάγια και τι έγινε. Και να σε κυνηγάνε όλοι. Και να θέλουν να σε σκοτώσουν όλοι. Δεν μπορούν να σου κάνουν τίποτε. Εάν δεν θέλει ο Θεός, δεν παραχωρήσει ο Θεός να γίνει αυτό που φοβάσαι, το οποίο και αυτό που φοβάσαι πάλι δεν είναι κακό. Και να σε σκοτώσουν λοιπόν τι έγινε. Ίσα-ίσα πας μια ώρα αρχίτερα σε αυτόν που αγαπάς πάλι, στον Χριστό, και πας και σαν μάρτυρας. Θα έχεις και ένα λόγο ακόμα να πεις, Θεέ μου, τι να κάνω, βλέπεις, δεν με άφησε να ζήσω άλλο, ίσως άμα με άφηναν να μπορούσα να μετανοήσω και πιο καλά. Θα έχεις και ένα ατού, ας πούμε, για να απολογηθείς τον Χριστό με το βίο θάνατο που υπέστης. Δεν είναι αυτό κακό, έτσι. Το μόνο κακό και το μόνο που μπορεί να μας βλάψει είναι η δική μας η αμαρτία. Μόνοι μας και μόνο εμείς μπορούμε να βλάψουμε τον εαυτό μας, να κάνουμε κακό στον εαυτό μας. Κανένας δεν μπορεί να μας κάνει κακό. Αλλά δυστυχώς αυτά τα πράγματα δεν λέγονται, ούτε ακούγονται. Έτσι. Ούτε τα λένε οι γονείς τα παιδιά, ούτε τα ακούνε οι γονείς από τους αρχιερείς και τους ιερείς που θα έπρεπε να τα ακούνε. Αντίθετα ακούνε πάνω απ' όλα υγεία, έτσι, το ύψιστο αγαθό. Και προσέξτε τι λέει η επιστήμη. Και εμείς είμαστε με την επιστήμη. Αν διαβάσετε τη Φαβιόλα, είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Παιδιά το διαβάζαμε, τώρα δυστυχώς τα παιδιά δεν διαβάζουν. Από τη ζωή των μαρτύρων. Αρχίζει αυτό το βιβλίο, αν το θυμάμαι και καλά, γιατί έχει χρόνια που το διάβασα, με μια σκηνή. Η μητέρα δίνει στο γιο της ένα μικρό παιδάκι, 6-7 χρονών, ένα σακουλάκι και το κρεμάει από το λαιμό του. Τι είχε μέσα το σακουλάκι? Το είχε διαβάσει κανείς στο βιβλίο? Τι? Τα λείψανα του πατέρα του, ο οποίος ήταν μάρτυρας. Είχε δώσει τη ζωή του για τον Χριστό. Και η μητέρα προετοίμασε το παιδάκι της για μάρτυρα. Καταλάβατε? Ποια μάνα το κάνει αυτό σήμερα? Κρέμασε στο λαιμό του παιδιού της τα λείψανα του πατέρα του, που είχε δώσει τη ζωή του για τον Χριστό. Καταλάβατε?
Πού είναι σήμερα το φρόνημά μας, το μαρτυρικό? Ποιος θέλει σήμερα να γίνει μάρτυρας? Τι μάρτυρας εδώ? Για 100 ευρώ τα προδίδουμε όλα. Και μου λες να δώσω τη ζωή μου τώρα για τον Χριστό.